Το παρόν και το μέλλον του ανθρώπου στηρίζεται στο παρελθόν. Έτσι, ένα γεγονός της αρχαιότητας μπορεί να καθορίσει και τους ρυθμούς της ζωής μιας μεγαλούπολης στα τέλη του Σεπτεμβρίου κάθε χρόνο. Τελευταία εβδομάδα του Σεπτεμβρίου και ο Διεθνής Σύνδεσμος Σπάρταθλων ετοιμάζεται πυρετωδώς για τη διοργάνωση του Σπάρταθλων του 2014, ενός αγώνα υπεραπόστασης 246 χιλιόμετρων από την Αθήνα έως τη Σπάρτη που πρέπει να διανυθούν μέσα σε 36 ώρες. Δεν είναι υπόθεση της εκάστοτε πολιτείας. Να τους παίρνουν συνέντευξη στον δρόμο, πώς αισθάνεσαι, πώς είσαι, τι γίνεται, αναφορά ότι Εκατοντάδες αθλητές και συνοδοί προετοιμάζονται. Οι τελευταίες λεπτομέρειες καθορίζονται στο τραπεζάκι της γραμματείας. Ιατρικές εξετάσεις, ταυτότητες, διαπιστεύσεις. Την Πέμπτη γίνεται η ενημέρωση των αθλητών εδώ στο ξενοδοχείο Φίνιξ στη Γλυφάδα. Στην κατάμεστη αίθουσα καθορίζονται οι λεπτομέρειες. Exactly on the marathon distance, 42 kilometers, where the supporters can give assistance to the athletes. Σχέδια επί χάρτου. You can give assistance. Όλοι είναι έτοιμοι να ακολουθήσουν τα χνάρια ενός αρχαίου Έλληνα ημεροδρόμου, του Φιδιππίδη. Η αντίστροφη μέτρηση έχει αρχίσει. So I wish you a nice race. Everybody to Leonidas statue. 490 π.Χ. η Περσική Αυτοκρατορία επιτίθεται στην Αθήνα. Οι Αθηναίοι προετοιμάζονται για ένα αγώνα ζωής ή θανάτου και αναζητούν συμμάχους. Λίγες μέρες πριν την ιστορική μάχη του Μαραθώνα στέλνουν τον ημεροδρόμο Φιδιππίδη στην ισχυρή Σπάρτη για να ζητήσουν βοήθεια. Ο χρόνος πίεζε πολύ. Ο Ηρόδοτος αναφέρει στην ιστορία του ότι ο Φιδιππίδης έφυγε πεζός και έφτασε στη Σπάρτη την επόμενη ημέρα. Ήταν ένας απίστευτος άθλος. Για πολλά χρόνια η διήγηση αυτή θεωρήθηκε ως υπερβολή και ένα γεγονός που είναι αδύνατο να πραγματοποιηθεί. Όμως το 1982 τρεις Άγγλοι πειραματίζονται και κάνουν τη διαδρομή σε χρόνο κάτω από 40 ώρες. Ο γενικός ενθουσιασμός θα οδηγήσει στη διοργάνωση του πρώτου αγώνα την επόμενη χρονιά, το 1983, και το 1984 ιδρύεται ο Διεθνής Σύνδεσμος Σπάρταθλων. Τώρα είναι η σειρά του Γιάννη Κούρου να περάσει στην ιστορία. Ο αθλητής φαινόμενο και στους 4 αγώνες που πήρε μέρος ήρθε πρώτος, καταγράφοντας και τους 4 καλύτερους χρόνους που έχουν σημειωθεί στο Σπάρταθλον έως σήμερα. Τα χρόνια πέρασαν και από τις 46 συμμετοχές του 1983 φτάσαμε σήμερα
στους 349 αθλητές από 44 χώρες να βρίσκονται στο Ηρώδειο μπροστά από την Ακρόπολη, έτοιμοι για την εκκίνηση. Επτά το πρωί. Η ώρα της αλήθειας έφτασε. Νωρίς το πρωί στην Αθήνα, τα αυτοκίνητα παραχωρούν για λίγο τη θέση τους στους αθλητές. Βρέχει το πρωί στην Αθήνα. Η Ιωνή είναι καλή. Ο δροσερός καιρός φέτος θα είναι σήμερα. Στην Ιερά Οδό βρίσκεται και ο πρώτος σταθμός ελέγχου. Από εδώ ξεκινά μια σειρά από 74 σταθμούς ως τη Σπάρτη. Κάθε 2 με 4 χιλιόμετρα παρέχονται τροφές, νερό και ισοτονικά ποτά. Ενθουσιασμός και αισιοδοξία, εφόδια απαραίτητα για τη δύσκολη συνέχεια. Τα τελευταία στιγμιότυπα του αγώνα μέσα στην Πολύβου η Αθήνα. Η έξοδος από την πόλη. Σε λίγο ο δρόμος οδηγεί στην Ελευσίνα.
κάποιους από τους σταθμούς εφαρμόζεται το ηλεκτρονικό σύστημα χρονομέτρησης. Η εξέλιξη του αγώνα αναρτάται σε πραγματικό χρόνο στο διαδίκτυο μαζί με οπτικό υλικό και άλλες πληροφορίες. Ένας από τους πιο σημαντικούς τομείς που έχουμε αναλάβει είναι η αναμετάδοση live των αποτελεσμάτων από συγκεκριμένους σταθμούς στην διάρκεια της διαδρομής. Προσπαθούμε να τοποθετήσουμε το μηχανισμό αυτό σε όλα τα checkpoints, ώστε να μπορέσουμε να ενημερώνουμε τον κόσμο που επισκέπτεται την ιστοσελίδα με τα αποτελέσματα αυτής. Η νεολαία της Ελευσίνας καλοδέχεται τους δρομείς. Η Ελευσίνα ήταν σημαντικό θρησκευτικό κέντρο για τους Αθηναίους κατά τα αρχαία χρόνια. Αρχαία ερείπια, αρχαία μνημεία, νέα μνημεία. Σήμερα τα διηλιστήρια δεσπόζουν στη σύγχρονη βιομηχανική Ελευσίνα. Πορεία δίπλα στη θάλασσα. Η φύση της Αττικής δείχνει το καλό της πρόσωπο. Γραφικότητα, δάση με πεύκα, μικροί οικισμοί και το νησί της Σαλαμίνας απέναντι.
Ο παλιός δρόμος που οδηγεί στην Πελοπόννησο διαγράφεται φιδωτός, ακολουθώντας το φυσικό ανάγλυφο και τα αχνάρια της αρχαίας Κυρωνίας οδού. Στην περιοχή της Κακιάς Σκάλας το τοπίο γίνεται άγριο. Οι απότομοι βράχοι προκαλούν δέος. Κατά την ελληνική μυθολογία, εδώ λιμένονταν τον τόπο φοβεροί ληστές, ο Σκύρων και ο Προκρούστης, μέχρι που ο βασιλιάς της Αθήνας, ο Θησέας, τους εξόντωσε και απελευθέρωσε τον τόπο. Ένα παρέλα. Κατά μήκος του δρόμου, οι σταθμοί ελέγχου στελεχώνονται από εθελοντές, μέλη του Διεθνούς Συνδέσμου Σπάρταθλων, μέλη κοινωνικών οργανώσεων, αλλά και από απλούς πολίτες και μέλη φορέων των περιοχών από όπου περνά ο αγώνας. Όλη η προσπάθεια βασίζεται στον εθελοντισμό. Είμαστε κριτές στο Σπάρταθλο 32 χρόνια, από την αρχή που έγινε το Σπάρταθλο. Βοηθάω στο Σπάρταθλο και με όλη μου την καρδιά σαν απλός στρατιώτης. Αλλά το κάνω για την πατρίδα μου, πιστεύω στην ιδέα του Σπάρταθλου. Κάθε χρόνο γίνεται το Σπάρταθλο, από την περιοχή μας. Το θεωρούμε τιμή μας, πραγματικά τιμή μας να λαμβάνουμε μέρος και εμείς σαν εθελοντές. Θέλουμε να τιμήσουμε τους αθλητές που έρχονται από όλη την Ιφίλιο και να τιμήσουμε την πατρίδα μας, την ιστορία μας, τον πολιτισμό μας. Γιατί είναι ένας πολύ δύσκολος αγώνας για τους αθλητές και ήθελα και εγώ να έρθω να βοηθήσω. Πρόσκοποι χρόνια, τον εθελοντισμό τον ξέρουμε πολύ καλά και αυτό συνεχίζουμε να κάνουμε και τώρα. Το Σπάρταθλον βασίζεται στην εθελοντική προσφορά των ανθρώπων του, αλλά και σε μια ομάδα δωρητών και χορηγών που παρέχουν αγαθά ή υπηρεσίες. Η φροντίδα για τη διοχέτευση όλων αυτών των εφοδίων απαιτεί συντονισμό και μέσα. Για τον αγώνα αυτόν χρειάζεται μια μεγάλη προσπάθεια να οργανωθεί. Μπορώ να πω ότι η οργάνωση θυμίζει την οργάνωση μιας ταξιαρχίας εν καιρό πολέμου, γιατί χρειαζόμαστε αυτοκίνητα, φορτηγά, χρειαζόμαστε λεωφορεία, χρειαζόμαστε προσωπικό, εφόδια, προκαθορισμένες ώρες κίνησης του καθενός εξ αυτών. Είναι μια εργασία η οποία θέλει αρκετή προεργασία, προετοιμασία κόσμου και οργάνωση, έτσι ώστε σε 74 σημεία ελέγχου να μοιραστούν τα κατάλληλα εφόδια. Χρησιμοποιούνται τουλάχιστον 5 φορτηγά, τα οποία πηγαίνουν έρχονται σε αυτές τις 2 μέρες από την Αθήνα μέχρι τη Σπάρτη, μεταφέροντας αυτά τα εφόδια.
η διόρυγα της Κορίνθου. Λίγο πιο κάτω λειτουργεί και ο πρώτος κομβικός σταθμός του αγώνα. Οι εγκαταστάσεις στείνονται σε συμβολικό σημείο δίπλα στα ερείπια του αρχαίου τείχους που απέτρεπε την είσοδο των επιδρομέων στην Πελοπόννησο. Εδώ οι αθλητές μπορούν να απολαύσουν ένα μασάζ και να δεχθούν άμεση βοήθεια από τους υποστηρικτές τους. Συνήθως γευματίζουν ελαφρά και ξεκουράζονται για λίγο. Συνοδοί, αθλητές, διοργανωτές αλλά και ιατρικό προσωπικό βρίσκονται σε εγρήγορση. Τα πρώτα 80 χιλιόμετρα καλύφθηκαν. Οι αθλητές είναι ακόμα ακμαίοι και αισιόδοξοι, αλλά οι δυσκολίες ξεκινούν από τώρα. Δυνατό ξεκίνημα. Μπροστά υπάρχουν λόφοι, ανηφόρες, μονοπάτια και αναλλαγές στη θερμοκρασία. Μια επική προσπάθεια ενάντια στις δυσκολίες και τις κακουχίες που ξεπερνά τα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Good luck. Thank you. Πορεία στο εσωτερικό της Πελοποννήσου. Στους σταθμούς ελέγχου της υπαίθρου γίνεται ανασυγκρότηση δυνάμεων. Ο καιρός είναι ευνοϊκός, όμως κράμπες και στομαχικές διαταραχές αρχίζουν να γίνονται τα μεγάλα προβλήματα των αθλητών. 202. Για κάποιους η προσπάθεια τελειώνει εδώ.
Στην Κορινθία επικρατεί συνήθως η υψηλότερη θερμοκρασία κατά τη διάρκεια του αγώνα. Εδώ τα παγάκια αποδεικνύουν την αξία τους. Η Κόρινθος υπήρξε μία από τις σημαντικότερες αρχαίες ελληνικές πόλεις. Σπουδαίο εμπορικό και πολιτιστικό κέντρο. Οι Σπαρταθλητές σήμερα περνούν δίπλα από τον εντυπωσιακό αρχαιολογικό χώρο της αρχαίας Κορίνθου και τον ναό του Απόλλωνα. Διαδρομή ανάμεσα σε περιβόλια, ελαιώνες, αμπέλια και γραφικά χωριά. Τα κρασιά που παράγονται εδώ ήταν διάσημα από την αρχαιότητα. Τα όρημα σταφύλια δείχνουν ότι είμαστε κοντά στον Τρίο. Άσος, ένα χωριό που υποδέχεται εντυπωσιακά τον αγώνα. Περνώντας φέτος από τον Άσο της Κορινθίας, είναι ένα χωριό που καλοδέχεται πάντα τους Σπαρταθλητές. Είδα δύο σύμβολα του Σπαρτάθλου σε αναφορά, σε δύο ταμπελίτσες. Υπάρχει καταρχήν η οδός Φιδιππίδου ημεροδρόμου στον Άσο, όπου εκεί βέβαια είναι το ξεκάθαρο σύμβολο του Σπαρτάθλου, ο Φιδιππίδης, ο δρομέας στη μνήμη του οποίου όλοι εμείς τρέχουμε και ξανατρέχουμε αυτή τη διαδρομή. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο. Είναι ο ναός της Οσίας Υπομονής στον Άσο. Και η υπομονή είναι το χαρακτηριστικό, το προτέρημα, το σημείο εκείνο το σημαντικό που πρέπει να έχει ο κάθε Σπαρταθλητής για να καταφέρει να ξεπεράσει όλες αυτές τις δυσκολίες αυτού του μεγάλου και υπερβολικά δύσκολου αγώνα και να φτάσει στον τερματισμό. Τώρα του βάζω εδώ. Ορίστε. Στο Σουλινάρι, μπροστά από το καφενείο του χωριού. Άλλος ένας σταθμός. Είναι πλέον απόγευμα. Λίγα λεπτά ξεκούρασης. Είναι η ώρα που αναζητούνται τροφές με θερμίδες και αλάτι για την αφυδάτωση.
σουρουπώνει. Κάτοικοι και υποστηρικτές υποδέχονται τους πρωταθλητές. One more call, please. Just a second. Maybe I can even meet you. We have ice. Βρισκόμαστε στην περιφέρεια της Νεμέας. Κέντρο πανελληνίων αγώνων στην αρχαιότητα, όπως μαρτυρούν και οι κύονες του ναού του Δία. Το μνημείο διατηρεί ακόμα μέρος της αρχαίας μεγαλοπρέπειας. Στην αρχαία Νεμαία βρίσκεται ο δεύτερος κομβικός σταθμός του Σπάρταθου. Η μικρή πλατεία είναι κατάμεστη. Το μασάζ αυτή την ώρα είναι ίσως το πολυτιμότερο αγαθό για τους αθλητές, που αναζητούν μυϊκή ανακούφιση, χαλάρωση στους τένοντες και μια κουβέρτα για την υποθερμία. Εδώ βρίσκεται περίπου το μέσον του αγώνα. Από εδώ ξεκινά μια συνεχής ανηφορική διαδρομή που οδηγεί στο βουνό Αρτεμίσιο και την Αρκαδία. Λοιπόν, τώρα έχει μια ανηφορίτσα και μετά έχει κατηφόρα. Ο αγώνας μέσα στη νύχτα είναι μοναχικός, επίπονος. Οι φακοί ξεχωρίζουν τους αθλητές μέσα στο πυκνό σκοτάδι. Η απειλή της βροχής πάντα παρούσα. Σταθμοί ελέγχου στην ερημιά. Υψηλή υγρασία αλλά και ζεστή ανθρώπινη ατμόσφαιρα. Λυρκία, ένα χωριό με αρχαία ιστορία. Άλλο ένα κομβικό σημείο.
Στο βουνό ο αγώνας συνεχίζει πλέον ακριβώς κάτω από το αρχαίο μονοπάτι. Θεωρείται ίσως το δυσκολότερο σημείο. Απόλυτη ερημιά, αέρας, υγρασία και ψύχος στα 1200 μέτρα υψόμετρο. Από εδώ και μπρος απλώνεται η Αρκαδία και τα χωριά της. Η επική επέλαση προς τη Σπάρτη, διασχίζοντας την Αρκαδία και τη Λακωνία τη νύχτα. Οι αθλητές αρχίζουν να φτάνουν στην πόλη τα ξημερώματα. Ο Ιταλός Ιβάν Γκουντίν μπαίνει στη Σπάρτη και τερματίζει πρώτος, όπως και πρόπερση. Ο χρόνος του είναι 22 ώρες, 29 λεπτά και 29 δευτερόλεπτα. Σε λίγο τερματίζει συγκινημένος και ο Γερμανός Φλόριαν Ρόις σε 23 ώρες, 57 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα. Τρίτος, ο Πολωνός Αντρέι Ρατζικόφσκι με 25 ώρες, 49 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα. Η Ουγγαρέζα Σίλβια Λιούμπιτς είναι η πρώτη γυναίκα που τερματίζει όπως ακριβώς και πέρυσι. Κάνει τον καλύτερο χρόνο γυναίκας στους 32 αγώνες, 26 ώρες, 53 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα, ένατη στη γενική κατάταξη. Την τριάδα των πρώτων στις γυναίκες θα συμπληρώσουν η Καταλίν Νάγκη, η Ουγγαρέζα από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Ισπανίδα Εύα Εσμάουλ. Πρωί του Σαββάτου και ο καιρός δείχνει τα δόντια του με ισχυρή βροχή και χαλάζει. Ο αγώνας συνεχίζεται. Τα ερείπια του ναού της Αλέας Αθηνάς ανάμεσα στα σπίτια. Αιγαία, κομβικό σταθμό στην Αρκαδία. Η ανθρώπινη θέληση αντιμάχεται την εξάντληση. Προβλήματα στα πόδια, κράμπες και φλεγμονές. Ο αγώνας στα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Και η Σπάρτη βρίσκεται μόλις 80 χιλιόμετρα μακριά.
Στη Λακωνία, πάνω στα υψώματα του Πάρνονα, βρίσκονται οι τελευταίες ανηφόρες, αλλά και η τελική κάθοδος για τη Σπάρτη. There's still like Σπάρταθρο. Το βραβείο για έναν απίστευτο άθλο. Υδρότας, κόπωση και επική προσπάθεια. Τα ανθρώπινα ψυχικά αποθέματα αποδεικνύονται ανεξάντλητα. Η ψυχή δαμάζει το σώμα, τον πόνο και την κούραση. Η επίτευξη ενός άθλου για μια ιδέα. Στη Σπάρτη, όσο περνάει η ώρα, το ενδιαφέρον εντείνεται. Οι αθλητές σταδιακά τερματίζουν. Το άγγιγμα του ποδιού στο άγαλμα του Λεωνίδα. Ο βασιλέας σύμβολο της Σπάρτης υποδέχεται τους δρομείς. Στον παρακείμενο χώρο, η κινητή μονάδα του νοσοκομείου Σπάρτης παρέχει προληπτική ιατρική και εξετάσεις. Τα προβλήματα που προκύπτουν από τους δρομείς είναι το σοκ που παθαίνουν από την εκδάτωση και οι ιδρυτικές διαταραχές που αποδιοργανώνουν τον οργανισμό. Ο τερματισμός των αθλητών γίνεται μέσα στην πόλη της Σπάρτης και εκεί το νοσοκομείο της Σπάρτης, σε συνεργασία με τον Δήμο της Σπάρτης και τα τελευταία χρόνια με το Τμήμα Νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, παρέχει τις πρώτες βοήθειες και μία υποστήριξη ιατρική και φυσικοθεραπευτική στους αθλητές που τερματίζουν, αλλά και σε αυτούς οι οποίοι έρχονται στην τέντα υποδοχής,
και αναζητούν πρώτες βοήθειες ή κάποιες συμβουλές. Όσο περνάει η ώρα, τερματίζουν όλο και πιο πολλοί αθλητές. Ο αγώνας βασίζεται στις αξίες του Ολυμπισμού και του ερασιτεχνικού αθλητισμού. Το έπαθλο είναι ένα στεφάνι ελιάς και λίγο νερό από τον ποταμό Ευρώτα, μαζί και η αγάπη του κόσμου και η ένθαη χαρά της δόξας. Δεν έχει τόση σημασία η θέση και ο χρόνος του τερματισμού όσο ο ίδιος ο τερματισμός. Πολλοί αθλητές τερματίζουν μαζί. Οι περισσότεροι είναι παλιοί γνώριμοι, αφού έχουν πάρει μέρος στον αγώνα επανειλημμένα. Το ενδιαφέρον κορυφώνεται όταν τερματίζουν δύο δρομείς από τη Σπάρτη. Είναι ο Σταύρος Αθανασιάδης και ο Σπύρος Σπυρόπουλος. Όλη η πόλη ζει στον παλμό του Σπάρταθλου. Τερμάτισαν 205 αθλητές και αθλήτριες, καθώς και 2 εκτός χρόνου με διαφορά λίγων λεπτών. Αυτό αποτελεί ρεκόρ τερματισμών και οφείλεται κυρίως στο δροσερό καιρό που επικράτησε φέτος. «36 ώρες συμπληρωμένες. Ο χρόνος τελείωσε». Τελετή βράβευσης του Σπάρταθλον 2014. Η συνέχεια θα δοθεί το βράδυ στην κεντρική πλατεία της Σπάρτης, όπου ο Δήμος της πόλης θα τιμήσει τους Σπαρταθλητές. First place, Ivan Coutin, Italy, 22 hours, 29 minutes, 29 seconds. He was the first winner both in 2010 and 2011. Πρώτη θέση, Σίλβια Λούμπιξ, Ουγγαρία, 26 ώρες, 53 λεπτά και 40 δεύτερα. Εις δικαιοσύνης Μας αρέσει ο εθελοντισμός, να προσφέρουμε βοήθεια, διαφημίζουμε την Ελλάδα, κάνουμε τουριστικό προμόσιο που λέμε για να μπορέσουμε να κρατήσουμε αυτό και πάλι σαν τουρίστες. Είναι μια ιδέα. Γι' αυτό το κάνουμε. Όλοι μου την ψυχή και να συνεχίσουμε.
Ήρθα επειδή θαυμάζω αυτό που κάνουν οι αθλητές και θέλω να τους βοηθήσω και το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Πριν από πάρα πολλά χρόνια συγκινήθηκα με την ιδέα. Γι' αυτό και έρχομαι συνεχώς κάθε Σεπτέμβριο στο Σπάρταθλο. Ήρθα γιατί με συγκινεί η προσπάθεια αυτών των ανθρώπων να αναβιώσουν κάτι τόσο σημαντικό για τον ελληνικό πολιτισμό, δηλαδή για τον δυτικό πολιτισμό. Θεωρούμε προσωπικά ότι όλοι οι αθλητές οι οποίοι λαμβάνουν μέρος στο Σπάρταθλο είναι ήρωες και είναι τιμή μας, πραγματικά τιμή μας να τους βοηθάμε. Η παρουσία μας για αυτούς είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ. Το Σπάρταθλο για μένα είναι, μπορώ να πω, ένας τρόπος ζωής. Maybe the law for this race, the law for people that helps us, for volunteers, for all the Greeks, was the real force, the energy that I could feel during the race. It's something in my blood. I get it's in my feeling, in my heart.
Τη Δευτέρα στην Αθήνα πέφτει η αυλαία του Σπάρταθλον 2014. Σας υποδεχόμαστε απόψε στην Αθήνα, την πόλη των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004, και σας συγχαίρουμε για τις επιτυχίες σας και τις πολύ καλές επιδόσεις σας. Απευθύνω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους για τη συμμετοχή σας στο 32ο Σπάρταθλον. Επιθυμώ να σας ευχαριστήσω δημόσια ακόμα μια φορά τα μέλη και τους φίλους του συνδέσμου, γιατρούς, φυσικοθεραπευτάς, χειροπράκτες και τα μέλη του Συλλόγου των Εθελοντών των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004 που στάθηκαν τόσες ώρες, άλλοτε κάτω από τον ήλιο και άλλοτε μέσα στο κρύο της νύχτας, για να εξασφαλίσουν στους αθλητές κατά το δυνατόν καλύτερες συνθήκες βοήθειας και συμπαράστασης στην τεράστια προσπάθειά τους. Θερμές ευχαριστίες απευθύνω στην αξιότιμη Υπουργό, κυρία Κεφαλογιάννη, η οποία έθεσε τον αγώνα υπό την αιγίδα του Υπουργείου Τουρισμού, τον Δήμο Σπαρτιατών για την αγαστή συνεργασία, στην ΕΛΠΑ για την εξασφάλιση των επικοινωνιών μας με ανοιχτό κύκλωμα ασυρμάτου και στην Inter-American που μας διέθεσε ένα στενοφόρο. Ο σύνδεσμος απονέμει τα μετάλλια και τα διπλώματα με τους χρόνους των τερματισμών. Είναι η αποχαιρετιστήρια δεξίωση. Εγώ έχω ένα ειδικό λόγο. Επειδή εγώ είμαι ταχυδρομικός, είμαι ταχυδρόμος, νιώθω κάτι πολύ ιδιαίτερο σε αυτόν τον αγώνα. Νιώθω όχι σαν Φιδιπίδης, νιώθω Φιδιπίδης στην κυριολεξία. Το Σπάρταθλον 2014 είναι πια μια όμορφη ανάμνηση. Για μένα ήταν η 24η συμμετοχή μου στον αγώνα και ο 14ος τερματισμός. Ο αγώνας ήταν ακόμα πιο όμορφος, ακόμα πιο πετυχημένος, με πολλούς συμμετέχοντες και με ρεκόρ τερματισμών λόγω και της εύνοιας του καιρού. Spartathlon for me is the race. I love it. I love everything I see during the race. You know, when I come back so many years, this is the 12th time I've been in Spartathlon, and I finished 11 times. The Spartathlon have given me so much, the organization and the people around, and all the people from the start to the end of to Sparta, and yeah, there's so much in this organization or this race I love. Μέσα σε πανηγυρικό κλίμα δίνεται το ραντεβού για τον επόμενο αγώνα.